Θες να κάνουμε αυτό βίντεο κλιπ? Θες δηλαδή που σε θέλει θα Καλησούλα. 3, 2, 1, πάμε. Κοίτα, εμένα ένα τέτοιο που μου άρεσε ήταν πως Στέλιος έκανε ένα έτσι και ήταν μέσα το σήμα της Honda. Φυσικά, γιατί όχι. Και κοντινό στις 2000 να κάνουμε, ξέρω. Πάμε να ανοίξουμε και καπό. Άλλο στέλνεις από Θέλετε Μια δήλωση. μια δήλωση. Αριστερά. Δήλωση. Πρώτη φορά αριστερά. 3, 2, 1, πάμε. Με περνάνε για τρελό. Τα θυμήθηκα. Έπεισε το τηλέφωνο. Κάτω. Τώρα. Κατούρισε το αμάξι σου, ξέρεις. Γιατί κανένας πια δεν έχει καταλάβει τι περνώ. Το έχω εγώ. Μουρι, με έχεις κάνει καψουρί. Μαριάννα, τσίριζε! Τι μούμερι. Πόρε μαλάκα, ένα φλερ. Κοίτα. Βλέπεις. Τι λέει το τατουάζ? Terra incognita. Η γη που δεν... Που δεν γνωρίζεις. Παρακαλώ, κύριε Νεκτάρια. Όπα. Αχ, μελισσούλα, μελισσούλα. Πάμε Γιώργο. Δάκι, ποιος να ξέρει που κοιμάσαι, σε ποιαν αγκαλίτσα να σε. Ευχαριστούμε πουλάκια. Έχουμε αυτό πρώτα, Αυτό μόνο έχουμε εδώ. εδώ. Μετά φεύγουμε, πάμε στο άλλο το location. Όπου έχουμε τους πυροβολισμούς με τα δυναμητάκια, που έχουμε το σούρσιμο της κυράς εδώ Βίντεο πέρα. πορτρέτο σε όλους σας. Το πορτρέτο σε όλους μας, το σκότωμα της κυράς και τελειώσαμε. Για να το πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Δεν φταίω εγώ, δεν φταίς εσύ, μπορεί να φταίει το νησί. Μας μάγεψε, μας φύγε τα μυαλά. Το μπλε της θάλασσας με πάει, το άσπρο των σπιτιών χτυπάει. Μας έδεσε για πάντα, μας κρατά. Είμαι αρκετά δραματικός. Με το κράνος λίγο σαν ώρα είναι φέλιο και το τέτοιο. δράμα. Είμαι νηρό. Το πουκάμισό μου κρυώνω. Πες να σταματήσει το κρυώνει. Ποιος αρέσει είπες, Βερτής. Βγάλτε την έξω, βγάλτε την έξω. Βγάλτε την. Έτσι, Στέλιο, δώσε. Έτσι, μπράβο. Καλό, Είσαι καλά. Αυτό που μου συμβαίνει. Παίρνετε τώρα να στο πω, αυτό δεν λέει. Καρδιά μου παγωμένη. Τα παλιά πράγματα θέλω να Να είναι αλήθεια. Αλλά καλώς πόσο φέρτε. Αυτό που... Φεύγω τους έχω ξαναπάρω την καρδιά μου. Πάμε. Δεν το σηκώνουμε, πάμε. Είμαι μάτσο, δεν ταράζομαι εύκολα. Αγάπη να σ' αλήθινη. Αιτία να σε κι αφορμή. Αυτό δεν λέει. Είναι κουβέντα, ξέρεις. Τα μάτια μου το έρωτα να βρω. Πού είναι ο φάκελος! Πού είναι ο φάκελος!
ζήσει, ποτέ να μην αρέσει. Ποτέ να μην χαθεί η αγάπη αυτή. Κάνε και κλαίγα τότε. Έλα. Όχι. Μαζεύεις, βάζω το ρατσαπί, φεύγουμε. Τι γελάς μωρή εσύ. Όλοι μαζί. Μη μου μιλάς για καλοκαίρια, τα μυρωδιάλες. Πεθαίνει για το κάδρο, κοίτα κάδρο, εδώ κοίτα. Το ίδιο μ' αγαπάς. Αμόρσα. Για να καταλάβω, θέλεις να έχω ένα δραματικό. Όχι δεν δράκο. Βίρνα. Καταλάβω ότι θέλεις να έχω ένα δραματικό. Γιώργο, θα κάνεις κίνηση στην κάμερα ή όχι? Δεν θέλω να δω τίποτα. Θέλω να το δω αυτό, θέλω να το δω αυτό. Οι άλλοι το μεταξύ κάνουν δουλειά μέσα. Ας τους θα κάνουν. Να δείτε τι μπορεί να κάνουμε και να δείτε τα χέρια μου. Προσέχετε όλοι, τα χέρια μου δεν έχουν τίποτα. Κι όμως, πώς? Μπορείς και αυτό. Τι? Τώρα έβαλε, τώρα πάτησες ρε. Όχι ρε, πρώτη φορά αριστερά. Χήμα στο πρώτη φορά αριστερά. Ναι, πρώτη Η φορά κοπελίτσα αριστερά. δίπλα γιατί δεν μιλάει. Κοπελίτσα γιατί δεν μιλάς. Έχει φάει. Το δικό μου, ναι, κρυώνω. Τα πάντα όλα ρε, είναι υδρωμένος ρε. Ας το γερό λίγο. Το βλέπω στα χέρια. Περίμενε, πιάνω μόνο χέρι μουρί δηλαδή. Είμαι κοντινός, πολύ close up στο... Να μην ρουφιάμε, δεν υπάρχει λόγο. Όχι, δεν θα δω τι... Πάτε κατευθείαν εκεί. Όχι, Εγώ ήταν που έχω αυτός. πουλί με φάση Corey Taylor και το έχω ανάγκη σε πολύ πιο μεγάλα τέτοια. Είναι όλα πράγματα. Αγοράσετε όλα αυτά τα όπλα. Ναι ρε φίλε, γιατί. Ναι, αυτό έχει χαλάσει, μην το παλεύει. Χειροκροτήστε ρε παιδιά. Γούσταρα να ψολάρουν με όλα τα όπλα. Και καταλήγει στο μικρό. πάρουμε όλοι όπλα. Και καταλήγει στο μικρό. Θα πρέπει να γίνει στο άλλο location σε τέτοια περίπτωση. Που είναι Παντελίδη. Μπράβο. Μπράβο, σ' άρεσε. Τελευταία, μια τελευταία. Κωστά. Φάγει. Ότε στάνταρ, ρε. Μόνο τους Beatles δεν έχουμε κάνει. 8, Χαροπή. Όταν τα κατσαμπάκια. Του κάνει και το περουκίνι έτσι, αριστερά δεξιά. Είχα χάσει 5 κιλά. Έφαγα μακαρόνια το μεσημέρι και το χάλασα. Είχα χάσει 5 κιλάκια. Μα πήγες και εσύ με κατάμερα και να βούλεις. Άμα είναι έτσι να το σκεφτώ. Και εσύ μανάρα, έλα και εσύ να με γουστάρεις. Καλώς είσαι και εσύ. Του λόγου να με. Του λόγου σου. Μπορεί να χάνεσαι και στη δική του αγκαλιά. Μπορεί να λιώνεις και με τα δικά του τα φιλιά. Μα δεν ταιριάζεται σου λέω πόσο αντικειμενικά στο νερό. Και στις φίλες σου να λένε το αντίθετο. Σαμάκολη, δεν σε θέλω πια. Το πουλάκι τσιουτσί μου σφίριξα και έλειξε. Πού το έχετε τα μάξι ρε? 20 ευρώ πιπα κόλλο. Εμπλοκή. Πάω να αφήσω τα παιδιά και εγώ μας σε πάρω. Τα 40 κιλά να πούμε θα το σκοτώσουμε οπλοπολιβόλο. Θες να σηκώσει κάτι ότι... Ύφος, θέση, όλοι. Ετοιμάσου. Και τις μπύρες που θα τις πιούμε. Το 9. Ήταν μια όμορφη μέρα. Ξέρεις κάτι? Πες το. Γαμιέσαι. Τι δήλωση, τελειώσαν όλα. Πρώτη φορά αριστερά.